σου μαλάκα. Τι έκανε τα μωρέ. Τώρα τα παιδιά λίγο πάνω. Έτοιμοι, έτοιμοι, έτοιμοι. Γεια σου Γιάννη, γεια σου Γιάννη. Τραβάω το Σπύρο. Σήκως το λέει, σήκως το ρε. Όχι, θα νερώσω ρε. Θα νερώσω. Είναι γαμπρός ρε, τι θέλει. Εδώ πάρε, εδώ. Τσαλουτσί μου, εσύ. Τις ελιές γιατί τις πέρες από τις ελιές γιατί τις πέρες, δεν τρέχει όλο πέρας. Γεια σου Μαθαίο. Όχι αγκαλιά μου, ρε, τι είσαι, baby. Σταύρο, ας τον Σπύρο. Ας τον αγόρε. Φτάνει. Σταύρο, έλα. Βλέπω σαν μαχάματα. Μαχάματα, εγώ έτσι. Έλα, βάλε. Έλα. Έλα εδώ, έλα. Έλα εδώ. Να φύγω δηλαδή. Όχι τώρα, εντάξει. Αφού γίνεται. Ο Γιώργος Γεωργιάδης. Ένας και μοναδικός στην αγάπη. Αλλά όχι να μας πει ότι κατηγήθηκε να πούμε από Λιακάβισσα, από Ερπαγλίδες. Τι, από τι κατηγήθηκε. Ποια σου λέει ρε, πες τον ρε. Δεν ξέρω εγώ. Η Γρηγοριαδέ τι Θέμα ήταν. είναι αυτό. Εσύ από πού, για να σου λέει δεν είσαι. Όλους ίδιους τους ξέρω. Και Εγώ δεν ξέρω εμείς τι είμαστε. Για να τι είπε. Εμείς τι είμαστε.